αίτημα της οικογένειας του Δημήτρη Μητροπάνου στο Δήμο Αθηναίων έγινε στις 10 Φεβρουαρίου. Με αυτό ζητούν να μην γίνει η εκταφή του τον Απρίλιο, όπως είναι προγραμματισμένο, 4 χρόνια μετά το θάνατό του, αλλά να παραμείνει στο σημείο που έχει ταφεί στο πρώτο νεκροταφείο. Θα ήταν ευχής έργο να μπορεί να παραμείνει επισκέψιμος ο τόπος της τελευταίας του κατοικίας, αναφέρει στην επιστολή η σύζυγός του Βένια, οι δύο κόρες του και η αδερφή του. Εικάζω ότι θα γίνει αποδεκτό το αίτημα, γιατί ο Δημήτρης Μητροπάνος ήταν ένας άνθρωπος που υπηρέτησε την τέχνη του με τον καλύτερο δυνατό τρόπο και ήταν αγαπητός από όλους τους Αθηναίους και τους Έλληνες. Θάλασσες, μέσα στα μάτια σου θάλασσες. Ο κανονισμός του πρώτου νεκροταφείου πάντως δεν προβλέπει για τους καλλιτέχνες τάφο SA. Προβλέπει μόνο για όσους έχουν εθνική, κοινωνική και πολιτική δράση. Το επιχείρημα όμως της οικογένειας του Δημήτρη Μητροπάνου είναι πως ο Δημήτρης Μητροπάνος συνεισέφερε στον πολιτισμό από το δικό του μετερίζει για πάνω από 45 χρόνια και θεωρούμε εύλογο αίτημα την παραμονή του τάφου του SAE στο σημείο χωρίς την περαιτέρω οικονομική επιβάρυνση. Η τελική απόφαση θα ληφθεί στο προσεχές Δημοτικό Συμβούλιο την 5η 10 Μαρτίου. Ο Δήμος πάντως προσανατολίζεται να δημιουργήσει μαυσολείο στο πρώτο νεκροταφείο για τους καλλιτέχνες που έχουν προσφέρει στον πολιτισμό της χώρας μας. Όλα για πάρτι σου και απόψε...